όμορφα. Εντάξει. Κάτσε. Θα αλλάξουμε. Ποιος είναι ο DJ, βάλ' το επόμενο. Βάλ' το επόμενο DJ. Για να παίξουμε. Δεν το κλείνει πως. Εντάξει. Αυτό δεν κρατάς. Βλέπω το πλάι, εντάξει, δεν μπορώ να το πάρω, το ρίξω. Ξεκινάει. Μόλις ξεκινήσει πάντα στο play. Είναι όλα μετρημένα μόνο. Άλλο θέλει να ξεκινήσει. Πες τη τσάντα που είναι η πετσέτα. Ανδρέα, πες τη τσάντα που είναι η πετσέτα. Στο γραφείο. Να υπάρχει ρε φίλε. Εσύ, βγάλε το πιτσιρικά που εκεί πέρα με φάει καμία για το φύγει το κεφάλι. Το πιτσιρικά που κρατάει το κινητό εκεί. Μάικ, πάμε. Μενεξή. Ποιος έχει το χρονόμετρο? Ζήλια, ράμος, ζήλια. Πιτσιρικά στα πόδια σου είναι. Καλή βυζιά, χρονόμετρο, Έτοιμος! Πάει! Τώρα μέσα. Έτσι πετάνα, έτσι. Εντάξει, μετράμε. Εντάξει. Εκεί εδώ δεν ρωτήσω πολλά βήματα, όχι πολλά βήματα. Ζέλεγχο το παιχνίδι. Ζέλεγχο, τώρα. Μπουμ. Εκεί, μπράβο. Ζέλεγχο. Κόψε μπροστά. Κόψε προς τη μέση του ring. Πάμε. Μέσα. Πάμε. Έλα, δούλεψε. Ένα straight. Πού το τώρα! Πέρε τσάντα σου. Ελέγχουμε το παιχνίδι. Σήκωσε πόδι. Μπράβο. Απάντησε με το δεξί. Και μέσα. Πάμε για elbow, πάμε μέσα. Γι' αυτό ελέγχουμε. Μπαίνε Θοδωρά. Ρε μαλάκα, ποιος αυτός κάνει.
Δεν χρειάζεται να το απαντήσω όλα. Δεν κάναμε Βάλε, έβαλες. Εντάξει. Έχουμε φάγει, τέλος, κράτα. Θα το βλέπουμε, μπράβο Θοδωρά. Δούλευε εδώ, μην αφήνεις. Δούλευε εδώ. Εσύ επιτίθεσαι. Μπράβο, εσύ επιτίθεσαι. Εσύ, μπράβο. Elbow! Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Πάμε. Δώσ' τον Άσο. Τρίβε. Κινείς ευθεία μπροστά του. Πάμε λίγο. Ψηλά χέρια. Μπράβο, εκεί είναι. Πάμε. Ψηλά χέρια. Πάμε, άσονη. Πάμε. Ό,τι έχουμε πει θα το να πάρουμε. Πάμε. Πάμε. Μπράβο. Πάτα και κλείνεις. Πάμε. Έλα. Τάι. Πάμε, έλα το παγώ. Μη παρασέρνεσαι, είναι πιο βαρύς. Τρίτος γύρος είναι. Έλα, πάμε. Τελευταίος γύρος. Είναι πιο βαρύς, 10 κιλά. Έλα, το έχω εγώ, εντάξει. Είναι δικό σου, πάμε τώρα. Δώσ' το, μην το φοβάσαι, δώσ' το, πάμε. Μπράβο, τώρα. Πάμε δυνατά. Πάμε τα χέρια. Άσο elbow, μην τον αφήνεις να μπαίνει. Άσο elbow. Τι θα κάνεις τώρα. Μην τον αφήνεις χώρο. Πάμε. Χτύπα τον. Γόνα το πλευρά, μπαίνε κοντά. Πάμε μέσα. Ναι. Είναι δύσκολο. Πάμε Μανώ. Πίστεψε το Θόδωρα, πίστεψε το Θόδωρα. Πάνω τα χέρια. Ένα λεπτό είναι. Πάμε. Ένα λεπτό. Πάμε. Στρίξου χέρια πάνε. Μπαίνε ρε Θόδωρα. Μπαίνε. Πάμε με το elbow. Δώσε. Άμα πει μέσα με το elbow θα έχεις τελειώσει. Δώσε το elbow. Πέσε, φύο. Στρί. Πάμε. Τώρα είναι. Τώρα τελειώνει. Πάμε. Εμείς το τελειώνουμε. Πάμε. Πες με το elbow. Δώσε. 10 δευτερόλεπτα, πάμε. Δώσε, μπαίνει. Τα γόνατα, έτοιμα τα γόνατα. Εντάξει, πάμε. Μπράβο.
Ομόφωνη απόφαση. Κουκαράκης Θεόδωρος. Αποκλειτή 1, 7 βαθμοί. Λεωνάρης Μανώλης. Αποκλειτή 1, 11 βαθμοί. Κριτής 2. Κουκαράκης Θεόδωρος. 7 βαθμοί. Τώρα μεγάλο συγγνώμη. Τους μαθητές μου που δεν κατάφερα να βγάλω το παιχνίδι που ξέρω, όμως είχα μόνο 10 μέρες προετοιμασίας. Μπορούμε, αν είναι ο Μάνος, μπορούμε να δώσουμε μια ρεβάνς σε ένα μήνα να είμαστε και οι δυο έτοιμοι. Σε σωστή διοργάνωση. Σωστή διοργάνωση. Μέχρι τέσσερις σωστούς. Θα το σκεφτούμε. Ζητώ συγγνώμη, δεν έχει να πει τίποτε αυτό που έχασα, δεν έχει να κάνει. Έπαιξε καλύτερα, κέρδισε. Όμως εγώ δεν ήμουν προετοιμασμένος. Μπορούμε να βρεθούμε ξανά στο ring. Ευχαριστώ, Μάνο. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο.